Σιγαμένο αλτάκι. Θελάτε εμένα να βγάλει φωτογραφία έτσι. Πάνω στο πατρικό σας ποιος μένει τώρα? Μητέρα μου, ρε. Ο πατέρας σας? Ο πατέρας μου ο συγχωρεμένος πάει, φίλε μου. Έτσι, κάνουμε και τέτοια κόλπα. Μιλήστε, δεν είναι ντροπή, ρε παιδιά. Εγώ μένω Χαλκίδα, φίλε μου. Άρα, Αντρία, να μην σε ξέρω να φτιάξω το σπίτι. Όχι να μην σε ξέρω, σε ήξερα, αλλά δεν ξέρω που ήσουν. Πότε το φτιάξες? Έχω κάνα εξάρι. Χρόνια. 6-7 χρόνια. Μέρα μια φωτογραφία έτσι. Σε έβγαλα, ρε. Για θέλω να παίρνω. Κωνσταντίνε, Δικά. όχι τις φάρσες, σοβαρές φάρσες. Τι έγινε? Σε είδα. Και τι έκανα, που δεν κατάλαβα πειράζει. Η γιο σου είναι. Κάτι κακό. Όχι, δεν σου πω ότι κάνεις κάτι κακό, σου πω ότι κάνεις κάτι ηλίθιο. Ναι.